Γεια σας. Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα. Αχ, συγγνώμη, την έκλεισα λίγο δυνατά. Α, μην ανησυχείτε, κανένα πρόβλημα. Πού πάμε? Μέγαρο Μουσικής. Α, βάζει και GPS. Τέλεια, να βλέπω και τη διαδρομή. Και τι θα μυρίσει εδώ μέσα. Οκ, φύγαμε. Τέλεια. Πω, έχω μόνο 50. Άντε να του το πω τώρα αυτό. Απλά δυστυχώς έχω μόνο 50 ευρώ. Α, μη σας προβληματίζει. Κανένα θέμα. Όλα οκ. Τέλεια. Πω, οθόνες, τάμπλετ, χώρος. Πω, τι είναι αυτό, οροφή. Τέλειο. Και τι καθαρά που είναι. Και, μαντιλάκια. Τα πάντα έχω εδώ. Οθόνες παντού, τι θα γίνει, φημέ, τζάμια. Μου αρέσουν όλα αυτά εδώ μέσα. Θα καθόμουν με τις ώρες. Και αυτοκολλητάκι, μια χαρά. Έχει οθόνη μέχρι και πίσω, για όνομα του Θεού. Καλά. Και με πιστωτική κάρτα. Φυσικά και Wi-Fi δωρεάν. Α, καλά, εσείς έχετε πάει το εξής άλλο level. Σας ευχαριστώ. Σαν τα ταρήφας. Α, τώρα καταλαβαίνω. Μοιάζετε όντως με τον Άγιο Βασίλη. Ναι. Και το όνομά σας? Άρης. Κύριε Άρη, δηλαδή μπορώ να σας καλέσω για μια μελλοντική διαδρομή? Βεβαίως, μπορείτε να με καλέσετε, μην διστάσετε. Εδώ είμαστε, φτάσαμε. Τέλεια. Να μην χάσω την κάρτα του Σάντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Άρη. Θα τα ξαναπούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Είμαι στη διάθεσή σας. Γεια σας. Γεια σας. Μετά αύριο που πετάω, να τον πάρω νωρίς να με πάει αεροδρόμιο. Σαν τα ταρήφας.